Έγινε μια διεξοδική συζήτηση, βάλαμε επί τον τύπο των ύλων τα δεδομένα που υπάρχουν και αποφασίστηκαν μια σειρά από βήματα που θα επισπεύσουν την διαδικασία της έναρξης της κατασκευής της πεζογέφυρας που ως γνωστόν χρηματοδοτείται από τη ΔΕΗ ΑΕ. Είναι περιττό στην παρούσα στιγμή να πούμε την αναγκαιότητα και τη σπουδαιότητα, την ιστορικότητα αν θέλετε του έργου, εντός των ημερών και εφόσον υπάρξουν οι απαραίτητες κινήσεις που αποφασίστηκαν στη συγκεκριμένη σύσκεψη, θα υπάρξουν ίσως και περισσότερες ανακοινώσεις. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ως Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, μαζί με τους θεσμικούς φορείς, τους Δήμους που ενεμπλέκονται στην συγκεκριμένη διαδικασία, αλλά και όλους τους κατοίκους της περιοχής, θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν ώστε το έργο να ξεκινήσει σύντομα. Είναι η πολλωστή συνάντηση που έγινε για αυτό το πολύ σοβαρό θέμα, το θέμα της πεζογέφυρας. Είναι ένα έργο που έπρεπε ήδη να έχει γίνει, γιατί είναι ένα έργο που ενώνει το μοναστήρι με την υπόλοιπη περιοχή που επί εκατοντάδες χρόνια ήταν τρόπος επικοινωνίας του λαού που είναι ακραία θρησκευόμενος με το μοναστήρι. Η παλιά γέφυρα καταποντίστηκε χωρίς να τη βγάλουν από τη θέση της και ήταν αδύρυτη ανάγκη να γίνει μια καινούργια πεζογέφυρα, να αποκατασταθεί η επικοινωνία με το μοναστήρι. Υπήρξαν κάποιες εμπλοκές με τον ηγούμενο και τους μοναχούς και τον Μητροπολίτη Γρεβενών. Σε επαφές που είχα εγώ μαζί τους, είχε συμφωνηθεί να γίνει η πεζογέφυρα. Εκ των υστέρων κάπου πήγε να αναιρεθεί αυτή η απόφαση και σήμερα μαζευτήκαμε εδώ να δουλέψουμε συντονισμένα, ούτως ώστε να καταφέρουμε να κατασκευαστεί η πεζογέφυρα οπωσδήποτε. Για ένα σημαντικότατο έργο, την κατασκευή δηλαδή της πεζογέφυρας που θα ενώνει την πλευρά της Ελλάδης με το μοναστήρι του Αγίου Νικάνου. Είναι γνωστή η θέση, αποτυπώθηκε και ομόφωνα από το Δημοτικό Συμβούλιο της Δεσκάτης, ότι επιθυμούμε την κατασκευή αυτής της πεζογέφυρας. Όπως είναι βέβαια και η γνωστή η θέση του Ηγούμενου Συμβούλιου και του σεβαστού Μητροπολίτη μας, του κυρίου Δαβίδη. Πιστεύω όμως ότι υπάρχουν περιθώρια συζήτησης και εξέβρεσης κοινής λύσης, κοινού τόπου, που θα εξασφαλίζει και τα συμφέροντα της Μονής, αλλά και την σύνδεση της τοπικής κοινωνίας της Ελλάδης, η οποία διαχρονικά γινόταν με το μοναστήρι του Αγίου Νικάνου. Σεβόμαστε απολύτως τις αιτιάσεις όσον αφορούν την ασφάλεια, την ιερότητα του χώρου, το ησυχαστήριο της Μονής. Πιστεύουμε όμως ότι όλα αυτά μπορούν να διασφαλιστούν μέσα από τη μελέτη και μέσα από την εγκατάσταση καμερών, συστημάτων ασφαλείας. Δεν υπάρχει αδιέξοδο που να απαγορεύει την κατασκευή της πεζογέφυρας. Θα ορίσουμε σύντομα μια συνάντηση με τους μοναχούς και με το Σεβασμιότατο, να τα συζητήσουμε όλα αυτά, να συζητήσουμε τις λεπτομέρειες και πιστεύω ότι με τη βοήθεια και του Αγίου θα βρεθεί λύση.